σε εξέλιξη ήταν έργα οδοποιίας στην Δημοτική Ενότητα της Ευρύτερης Περιφέρειας της Κυπαρισσίας από την πλευρά του Δήμου της Τριφυλίας. Αξίζει να υπερσημειώσουμε ότι πρόκειται για εργολαβία η οποία ήταν σε εξέλιξη το προηγούμενο χρονικό διάστημα και η οποία ολοκληρώνεται εντός της εβδομάδας, δηλαδή πριν την έλευση του Μαΐου μέχρι τέλος Απριλίου. Ο Δήμος Τριφυλίας έκανε τις απαραίτητες ασφαλτικές εργασίες και δεν βούλωσε μόνο τρύπες, αλλά έκανε το αυτονόητο, κάτι που έπρεπε να είχε συμβεί εδώ και αρκετά χρόνια. Δηλαδή να πέσει νέος ασφαλτοτάπητας και μάλιστα κατά μήκος Εθνικής Οδού Πύργου Μεθόνης, δηλαδή στο σημείο διέλευσης της Κυπαρισσίας. Πρόκειται ουσιαστικά για την κεντρική λεωφόρο Ελευθερίου Βενιζέλου και μέρος της περιοχής της οδού Μελίου. Η άσφαλτος έπεσε ήδη σε σημαντικό τμήμα προς την περιοχή της Ευαγγελίστριας, αλλά και όπως βλέπετε στα σχετικά πλάνα, και κατά μήκος της κεντρικής πλατείας της Κυπαρισσίας στην οδό Ελευθερίου Βενιζέλου, η οποία τέμνεται με την οδό Μελίου. Επομένως εξέλιξε εκεί και το ασφαλτικό μηχάνημα του αναδόχου για την διεκπαιρέωση των σχετικών ασφαλτικών έργων. Πρόκειται για μια πολύ σημαντική οδική παρέμβαση, καθώς ως γνωστόν σε πολλά σημεία ο δρόμος εκτός από φθαρμένος ήταν και επικίνδυνος για τους οδηγούς, με αποτέλεσμα να υπάρχουν τρύπες, λακκούβες και μάλιστα πολίτες είχαν προσφύγει κατά του Δήμου και είχαν δικαιωθεί καθώς είχαν υποστεί ζημιές στα οχήματά τους. Έτσι λοιπόν έγιναν οι απαιτούμενες εργασίες κατά μήκος αυτής της οδού, έτσι ώστε να αποκατασταθεί ομαλότητα εν ώψη, αν μη τι άλλο, όχι μόνο του Μαΐου, αλλά και εν ώψη του καλοκαιριού. Σημαντικές επίσης παρεμβάσεις άρχισαν να ολοκληρώνονται και σε άλλες περιοχές της περιφέρειας της Τριφυλίας, καθώς ήταν σε εξέλιξη το τελευταίο χρονικό διάστημα. Έστω και σε περίοδους κρίσης, θετικό είναι να υπάρχουν και έργα τα οποία βελτιώνουν την ποιότητα ζωής των κατοίκων όταν θα βγουν από την καραντίνα.